Μα πάω κάπου και δεν το θέλω. Καινούργια και όχι το είδαμε, το είδαμε. Ναι, τώρα ανέβηκα για παιδί. Δεν θα περιμένει πότε που θα τα πάρει τώρα. Να πουλήσει. Ένα λεπτό, εντάξει, κρατάς δεν είναι και ρηπότη. Ναι, όχι πώς. Και δεν τα ριζέρει αυτός τι κάνει. Ελεύθερο είναι άλλο. Θα τα δείξουμε. Ελένη το άλλο κορμί είναι ελεύθερο. Δηλαδή, είναι Μαρία. Τώρα δεν ξέρω πώς λέγεται Μαρία, Ελένη, Κέτη, ξέρω εγώ. Αυτό τραβάει. Και πάω κάτω και λέω δεν ξέρει. Πες άμα τα πας και θα σου δώσω κάτι τώρα. Και θα το πάω. Τώρα δεν πάω το Facebook. Άρα μεγάλε. Όλοι ο κόσμος κοιτάει τώρα. Κοιτάτε, ξέρετε που θα πάει αυτό. Το ίντερνετ πάει αυτό που τραβάει. Θα γίνουμε ρεζίλοι. Αλλά αυτές τις βαρίες σου. Θα το πάει Facebook τώρα. Τι να πει. Τι να πει. Εδώ ήμουν και δουλειά. Το καινούριο κατάστημα του Άριστος που Στο Μετρομάλ. Μετρομάλ, ναι. Εκεί έχουν ανοίξει καινούργια. Δεν πήγα εκεί. Ναι, και εγώ χθες πήγα, πολύ ωραία. Και χθες πήγα, δεν πήγα. Να πάμε να δείτε. Πήγα να πιω ένα καφέ. Χαμός. Να πας. Έχει καινούργιο μεξικάνικο σάκικο λέγεται. Ναι, σαν μεξικάνικο σάκικο. Έχει το ταμείο. Σε σκίζονται, πολύ δουλειά. Τα αγγλικά τι πες, μεξικάνικο. Καινούργια Ωραία. από να μεξικάνικο. Αλλά το κρατάνε 8 ώρες, 9 ώρες. Έχει πολλή δουλειά τώρα, έχει πολλή δουλειά τώρα. Πολλή δουλειά τώρα. Τρομερό. Το χρονικό είναι. Άντε πάλι. Και η Και με ένα είναι στο κόσμο για να κρατήσει. Ναι. Λάβα και του όλοι να τα κρατήσει. Λάβα και να μην κρατήσει. Έλα. Είναι, έτσι είναι. Ωραία. Θα κάνουμε όλα καλά. Άκου τα τρελά. Έλα τα τρελά. Πάμε θα κάνουμε μια παρίτσα. Μα δείτε το παιδιά. Γελάρεμε. Αλλά το μόνο καλό είναι σε αυτά που περίπτωση εδώ είναι ότι είναι πολύ κατολίες κοντά. Πού είναι? Μακριά θα το μακριά. Πάλι καλά που άνοιξαν. Κύριε άνθρωποι δείχνουν δουλειά. Η μουδασμένη θα αναπλάει. Είναι ανάπαξη. Δεν θα πάει Τα μεγάλα κατάσταση. Τι είναι να. Και τι να πάει ο νέος σε αυτό, και τι πάει σε αυτό. Θα πάει και το μπούτζι, θα πάει και το μεξικάνικο δίπλα, θα πει και με το καφέ του άραμα, ωραία. Έχει ζάρα, έχει υπαρχάξει καφιόπλο μέσα. Στο υπόγειο, εδώ στο Μετρομάλ. Άγιο Δημήτρια, η επόμενη στάση. Συγγνώμη, ναι. Η επόμενη στάση. Έλα, πολύ καλά, άντε μπράβο. Πώς κλείνει τώρα? Ένας λέει ελληνοαργεντινός. Έλληνας. Κάντε μικρή όλα που τελειώνουν όλα. Και κάτω από το μόλ, Πολύ μικρή γραμμή Ναι, μαρούτα. το γιασό, το κάνουμε γιασό. Αγορεύει όλα. Αλλά αυτό είναι
θα βγάλει. Αυτό και αυτά θα βγάλει, θα το πουλήσει το βίντεο τώρα. Καλά, είναι τρομερό δέντρο, τρομερό δέντρο. Βλέπεις από κάτω τι μάθει. Δεν μου λέτε, όταν βγάζει μέσα, έχεις σαν μια πλούβα, μπαίνεις και πετάει λαχεία, δεν πετάει μέσα στην κλίση. Τι είναι αυτό? Εκεί πάνω, πέφτει σαν τα οικεία. Πού να έρθει, κουράει και σήμερα. Είναι τώρα αυτή η εβδομάδα των οικογενείων. Άρα και το παντάκι Να βγάλω κανένα κούτρο από τα 1 ευρώ που έβαζα. Το έπιανα και έπαιξε, το έβαζα και έπαιξε. πάνω στο που έχει που είναι σύνδεμα, Για τώρα. Έχει μπιλιάρδο πάνω, έχει τα πάντα. Α, δεν ξέρω αν έχει τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν είδαμε, μήπως έχει την άλλη έξω κάτω.